Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Τρίτη σήμερα, 3 Μαΐου. Καλός μήνας σε όλους. Ελπίζουμε αυτός ο μήνας να είναι παραγωγικός για την περιοχή μας, αν και τα στοιχεία τα οποία καθημερινά συλλέγουμε είναι πολύ ευνοϊκά. Μιλάμε για μια εξαιρετική σεζόν, παρά τα προβλήματα που υπάρχουν βεβαίως με τον πόλεμο στην Ουκρανία, αλλά και τις παρενέργειες στον τομέα της ενέργειας που σημαίνουν ότι δημιουργούν πολλά προβλήματα στο καλάθι των νοικοκυριών. Λοιπόν, ξεκινάμε τα τυπικά διαδικαστικά όπως απαραίτητα. Υπάρχει το τηλέφωνο στην οθόνη σας. Επίσης, τα δύο email της εκπομπής που είναι το μαζί στις 3, @gmail.com. Το έτερο των email, AegeoTV Rhodos, μία λέξη, @gmail.com. Μέσα από τρεις μορφές μπορεί κανείς να παρακολουθήσει το πρόγραμμα της τηλεόρασης Αιγαίο, μέσα από την ψηφιακή δορυφορική πλατφόρμα της Κοσμοτέα από το κανάλι 651, μέσα από την DJ από το κανάλι 1023 και βεβαίως μέσα από το διαδίκτυο www.aegeotv.gr, πάντα υπάρχει εφαρμογή του live streaming. Σε τίτλους σημαίνει η επικαιρότητα, το χαβά της οι Τούρκοι κατέλαβε παράνομα το Μαράθι ο Περιφερειάρχης Νοτίου Αιγαίου Γιώργος Χατζημάκος, ο οποίος μάλιστα έκανε και τα εγγένεια μονάδας αφαλάτωσης. Αυτό ισχυρίζονται οι Τούρκοι, είχαμε βεβαίως και την απάντηση από τον ίδιο τον Περιφερειάρχη. Αντιδράσεις στην Ρόδο, στην κοινωνία της Ρόδου, από τις προτινόμενες λύσεις για την αντιμετώπιση του προβλήματος που έχει να κάνει με τα ελάφια στο νησί της Ρόδου. Την Κυριακή στην Σίμη, η πρόεδρος της Δημοκρατίας, η κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου, για την επέτειο λήξης του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, υπογραφήρα των δυνάμεων του Άξονα προς τους συμμάχους. Προηγείται βεβαίως επίσκεψης Προέδρου, από την Χάλκη ξεκινάει το Σάββατο, στη συνέχεια στην Τήλο και καταλήγει στην Σίμη. Την προσεχή Τρίτη για τα εγγένεια της εγκατάστασης, διότι είναι ένα συνολικό, ένα πρόγραμμα που αφορά την κυκλική οικονομία, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στην Τήλο. Και βεβαίως τα ιαματικά νερά της ΚΟ επιχειρεί να αξιοποιήσει και να τα βάλει στο προστάσιο του νησιού ο Δήμος της ΚΟ. Αυτά λοιπόν ως μία πρώτη εικόνα της σημερινής επικαιρότητας. Ξεκινήσουμε από το μείζον θέμα, και χθες ήταν κεντρικό θέμα στα δελτία ειδήσεων της τουρκικής τηλεόρασης, και έχει να κάνει με αυτό το παραδειγματικό πραγματικά νέο σενάριο το οποίο διακινείται από την Τουρκία με αφορμή τα εγγένεια της μονάδας αφαλάτωσης που έγινε προημερών από τον Περιφερειάρχη στην περιοχή της Πάτμου και πιο συγκεκριμένα στο Μαράθι. Λοιπόν, βλέπουμε κάποιες εικόνες από τα εγγένεια. Τι λέει λοιπόν, έχουμε έναν πρώην σύμβουλο του περίφημου Υπουργού του Χουλουσία Κάρ, ο οποίος εγκαλεί τον Τούρκο Υπουργό Εσωτερικών, τον Σοϊλού, ότι επέτρεψε στον Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου να καταλάβει η Ελλάδα το 2016 το Μαράθι, ακούστε τώρα τι λένε οι Τούρκοι, και βεβαίως προημερών ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου, έχοντας στο πλευρό του και τον Δήμαρχο της Πάτμου, να κάνει το εξής, δηλαδή, να εγκαινιάσει τη μονάδα αφαλάτωσης στο νησί. Στο τουρκικό Μαράθι ισχυρίζονται οι Τούρκοι. Τώρα, νομίζω ότι δεν χρειάζεται κανείς να προσεγγίσει την ιστορία. Αυτό δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος. Αυτά τα οποία ουσιαστικά συμβαίνουν με την Τουρκία το τελευταίο χρονικό διάστημα, και βεβαίως είχαμε την αυτονόητη αντίδραση από τον Περιφερειάρχη, όπου έκανε μία δήλωση εδώ στο Νότιο Αιγαίο: το φυσικό σύνορο Ελλάδας και Ευρώπης είναι και σύνορο πολιτισμού. Είναι σύνορο δικαίου, είναι θερμοπύλες σεβασμού, αφοσίωσης και πίστης σε έναν κόσμο ειρηνικό. Και φυσικά κανενός το παραλήρημα δεν μπορεί να εμποδίσει την χαρά από το προνόμιο να εκπληρώνουμε στο ακέραιο το καθήκον μας στην κοινωνία, στην πατρίδα, στην ιστορία, αναφέρει σε δήλωσή του, απαντώντας βέβαια στον τουρκικό παροξισμό ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου Γιώργος Χατζημάρκος. Επαναλαμβάνω, αναφορά ενός Τούρκου, ο οποίος έχει διατελέσει Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και βεβαίως στρατηγικός αναλυτής, σύμβουλος της Τουρκίας, εγκαλώντας τον Σοϊλού, τον Υπουργό Εσωτερικών της Τουρκίας, και καταλαμβάνοντας τη θέση η οποία είναι γνωστή, δηλαδή, στον φιλοτουρκικό τύπο. Τον τελευταίο καιρό, από τη μία παραβάσεις παραβιάσεις του εθνικού εναέριου χώρου, από την άλλη υπερπτήσεις, δημιουργούν ένα πολύ τεταμένο κλίμα μεταξύ των δύο χωρών. Τώρα, πάμε στο άλλο θέμα το οποίο θα συζητήσουμε τώρα, ξεκινώντας την εκπομπή, πάμε σε αυτό το οποίο έγινε στην συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου της Ρόδου, που μεταξύ των προτάσεων που μπήκαν εκεί προς συζήτηση ήταν και πώς αντιμετωπίζουμε το θέμα των ελαφιών. Υπήρχε μία εισήγηση
την οποία έφερε στο Δημοτικό Συμβούλιο ο κύριος Σάββας Καρταπάνης, μέλος της Δημοτικής Αρχής. Είχε να κάνει, αν θέλετε, με μια πρόταση μιας αναζήτησης, ακόμη μιας λύσης, σχετικά με ένα πρόγραμμα το οποίο θα μπορούσε να τρέξει, αν και εφόσον βέβαια το ενέκριναν από το Υπουργείο, από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας, για στήρωση ζώων. Είναι πολύ μεγάλη συζήτηση αν τελικά μπορεί να ωφελήσει αυτό το πρόγραμμα, διότι έχουμε ακούσει πάρα πολλά, όμως η σκέψη, η πρόθεση ήταν συζήτηση και δημιουργία μιας επιτροπής για να αντιμετωπίσει αυτό το ζήτημα. Στη συνέχεια άνοιξε ο διάλογος, άνοιξε η συζήτηση και εκεί δεν λήφθηκαν τα απαραίτητα μέτρα. Υπόθηκαν πολλά, μάλιστα για ελεγχόμενο κυνήγι, διάφοροι ανέφεραν αριθμούς και διαπιστώνω ότι υπήρχε μια πλειοδοσία σε αυτό το ζήτημα, καταλαβαίνουν και θα έλεγε κανείς ότι πολλοί παρασύρθηκαν και είπαν πάρα πολλά. Λοιπόν, αυτό δημιούργησε μια πολύ μεγάλη αντίδραση στην κοινωνία. Η αντίδραση συνεχίζεται ακόμη και σήμερα. Είμαστε κεντρικό θέμα παντού, πώς μπαίνουμε σε μια λογική να αφανίσουμε το σύμβολο του νησιού μας κτλ. Κτλ. Ένα ζώο το οποίο είναι στο κόκκινο βιβλίο, ένα ζώο το οποίο είναι συνυφασμένο με τα ήθη και τα έθιμα αυτού του τόπου και άλλα πολλά. Αυτό το οποίο πραγματικά διερωτώ με από το πρωί και δεν κατανοώ είναι γιατί σε ένα ζήτημα στο οποίο δεν είχαμε, αν θέλετε, λύση και θα το δούμε στη συνέχεια τι ακριβώς συμβαίνει, ήρθε ένας άνθρωπος, ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος, ήρθε, κατέθεσε φαντάζομαι μετά από μια διεργασία που έγινε με όλες τις αρμόδιες υπηρεσίες, 5 προτάσεις. Και πριν καν οι προτάσεις υλοποιηθούν, εμείς ερχόμαστε και φέρνουμε μια νέα πρόταση και ανοίγουμε μια συζήτηση η οποία μόνο ζημιά κάνει, γιατί καταλαβαίνω ότι είναι ένας διάλογος. Αλλά διάλογο σε επίπεδο Δημοτικού Συμβουλίου δεν γίνεται όπως το κάνουμε μεταξύ κάποιων φίλων. Και πλέον υπάρχει μια λογική αντίδραση. Λοιπόν, θα ήθελα να δούμε το θέμα μιλώντας με έναν άνθρωπο που παρατηρεί και αγαπά το περιβάλλον, βρίσκεται στα δάση, ένας φωτογράφος. Το έχουμε ξαναστήσει το θέμα με τον κύριο Μανώλη Σαρή, τον οποίο έχουμε κοντά μας. Καλησπέρα κύριε Σαρή. Καλησπέρα Δαρή. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λέω, ξανασυζητάμε το θέμα για να δούμε πού βρισκόμαστε, να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει, χωρίς να θέλουμε βεβαίως να μειώσουμε την δυνατότητα, το δικαίωμα που έχει κανείς να αναπτύσσει ένα διάλογο. Αλλά κάτι δεν πάει καλά σε αυτή την ιστορία, κάτι δεν κύλησε καλά, κάπου ξέφυγε από ό,τι καταλαβαίνω συζήτηση και το λέω διότι άκουσα το πρωί και στο Real Voice να κάνει μια τοποθέτηση ο κύριος Σάββας Καρταπάνης, δηλαδή, ο Δημοτικός Σύμβουλος, λέγοντας ότι εγώ είχα μια εισήγηση που θα την βλέπαμε σε συνεργασία με το Υπουργείο, με το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας και τίποτα άλλο. Για να σας ακούσω. Δυστυχώς βρισκόμαστε σε ένα φαύλο κύκλο. Mm-hmm. Γυρίσαμε πάλι στην αρχή. Μετά από πολλές προσπάθειες πολιτικών 12 νησίων, πέρασε από τη Βουλή το νομοσχέδιο να χαρακτηριστεί το ζώο άγριο, ώστε να μπορέσουν να αποζημιωθούν οι αγρότες. Ο ΕΛΓΑ δεν έκανε κάτι για να αποζημιωθούν και καμία προσπάθεια δεν έγινε για να πιεστεί ο ΕΛΓΑ ώστε να αποζημιωθούν οι αγρότες, πράγμα που θέλουμε όλοι, έτσι. Γιατί κατανοούμε και το μόχθο τους και το ότι οικοποιάζουν και έχουν και έξοδα για να έχουν μια σοδιά. Δυστυχώς όμως, αντί να επικεντρώσουν την προσοχή τους στο γιατί δεν πληρώνει ο ΕΛΓΑ, βρισκόμαστε μπροστά σε κάτι σπασμωδικές κινήσεις, σπασμωδικές προτάσεις, οι οποίες ακυρώνουν τις προηγούμενες. Προτάθηκε τώρα να αποχαρακτηριστεί πάλι το ζώο. Μετά από τόσες προσπάθειες που χαρακτηρίστηκε, ζητάμε να αποχαρακτηριστεί. Εγώ προσωπικά μου έρχονται συνέχεια στο μυαλό κάτι που είπε ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Βλάχος, όταν έγινε μια ημερίδα για το ελάφι στο Ροδίνι, που είπε ότι οι Ροδίτες πρέπει να αποφασίσετε τι τελικά το θέλετε το ελάφι. Το θέλετε αγριοζώο, το θέλετε πετ, το θέλετε μάστιγα. Αποφασίστε και μετά ίσως βρούμε κάποια λύση. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους που θεωρούν το ελάφι αγριοζώο και σύμβολο του νησιού. Όμως κατανοώ απόλυτα και την αγωνία των αγροτών και πιστεύω ότι γίνονται ζημιές. Οι επίσημα καταγεγραμμένες ζημιές από ελάφια είναι κάτω από 10.
Από εγωπρόβατα είναι οι δεκαπλάσιες. Ο αριθμός των ελαφιών, αυτή η αριθμία των ελαφιών που ακούγονται είναι πλασματική. Έγινε μία έρευνα πρότινος, πριν λίγο καιρό, ανατέθηκε σε μία εταιρεία να κάνει μία καταγραφή των ελαφιών και να προτείνει λύσεις για την διάσωση του ελαφιού. Mm-hmm. Αυτή η έρευνα τι έγινε, δεν ξέρουμε. Θα μας πει κάποιος υπεύθυνος τελικά τι απέγινε αυτή η έρευνα, τι αποτελέσματα είχε. Δεν ακούσαμε τίποτα. Αν ολοκληρώθηκε και τι αποτελέσματα είχε αυτή η έρευνα. Ναι, δεν ακούσαμε τίποτα, γιατί πριν γίνει, έγινε ολόκληρο σούσουρο το ότι θα κάνουμε αυτό, θα κάνουμε αυτό. Ωραία, το κάνατε. Πείτε μας και τι έγινε. Δεν μας λένε. Γιατί δεν μας λένε. Δηλαδή έχω μια απορία που με βάζει να σκέφτομαι πονηρά όσον αφορά το αποτέλεσμα. Γιατί δεν δημοσιοποιήθηκε. Ναι. Μετά... Να το ξεπεράσουμε αυτό. Ναι. Να πάμε σε αυτό το οποίο έγινε. Εγώ αυτό προσπαθώ να καταλάβω το πρωί και ρωτάω όλους. Πάρθηκε μία απόφαση να πιέσουμε προς την πολιτεία για να έρθει στην Ρόδο να διαπιστώσει η διεισόμαση, να ξεναγηθεί 2 ημέρες στα δάση, να μιλήσει με αγρότες, με όλο τον κόσμο, να μιλήσει με τους δασικούς υπαλλήλους, με την πολιτική ηγεσία η οποία αναζητεί λύση για να βοηθήσει εκεί το μεροκάματο, όπως πολύ καλά είπατε το βίωσε. Ναι. Τον... Και βγήκε εδώ ο υπουργός, ο κ. Σαμυράς, έτσι. Και αναφέρθηκε σε ένα πλάνο δράσεων πριν από 2 μήνες. Συμφωνώ. Τι μεσολάβησε δηλαδή ξαφνικά και ακυρώνουμε τον Αμυρά, ο οποίος ήρθε ο άνθρωπος, ασχολήθηκε πρώτη φορά, έφερε εδώ όλη την ηγεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος, βρήκαν και απαντήσει σε κάποια άλλα ζητήματα. Τι συνέβη ξαφνικά και εμείς πήγαμε ακόμα ένα βήμα παραπάνω? Αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Ίσως γιατί αλλού είναι ο στόχος. Και αληθωρίζουμε όλοι τελικά. Ψάχνοντας πώς θα αποζημιωθεί ο αγρότης, τι θα γίνει επιτέλους με τα ελάφια, και τελικά ο στόχος είναι άλλος, όπως φάνηκε, έτσι, εκ των πραγμάτων δηλαδή, είπαμε, σκέφτομαι πονηρά. Ναι. Και λέω, μήπως μεθοδεύεται κάτι άλλο, μήπως μεθοδεύεται το άνοιγμα του κυνηγιού στη Ρόδο. Όσον αφορά το άνοιγμα. Καλά, εγώ φαντάζομαι, όσον αφορά, συγγνώμη, όσον αφορά το άνοιγμα του κυνηγιού, του ελεγχόμενου κυνηγιού. Mm-hmm. Ο κυνηγετικός σύλλογος, όταν πριν από 6-7 χρόνια διατυπώθηκε αυτό σαν πρόταση, ο κυνηγετικός σύλλογος εξέδωσε μία ανακοίνωση που έλεγε ότι οι κυνηγοί της Ρόδου δεν θα πυροβολήσουν ποτέ ελάφι. Και αναρωτιέμαι, εάν οι κυνηγοί της Ρόδου απέχουν, τι θα κάνουμε, θα εισάγουμε κυνηγούς κεφαλών για να μειώσουμε τον πληθυσμό? Πάντως, δεν θέλω... Επιπληρωμή. Ναι, έχω την αίσθηση ότι εδώ ξέφυγε μία συζήτηση από ένα πλαίσιο το οποίο ήταν ξεκάθαρο. Δηλαδή ότι εδώ υπήρχε μία λαθασμένη προσέγγιση σε ζητήματα τα οποία εκ των πραγμάτων έχουν πάρει μία δυναμική. Επίτρεψέ μου να διαφωνήσω, Τέρι, ναι, ότι πλαίσιο δεν υπήρχε. Ότι δεν υπήρχε πλαίσιο. Αυτή η συζήτηση ήταν του ποδαριού. Ναι, δεν μπορεί να βγαίνει μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο άλλος και να πετάει ένα νούμερο για τα ελάφια ότι είναι 20.000. Από πού προκύπτει αυτό? Ποιος του είπε ότι είναι 20.000? Ναι. Άμα είναι 20.000, εμείς πρέπει να φύγουμε στη θάλασσα. Δεν χωράμε. Α, καλά, προφανώς ήταν 20.000. Όταν 20.000 θα κατεβαίνω στο μαντράκι δηλαδή. Αυτό να σου πω ότι συμφέρει. Ότι υπάρχουν ελάφια γύρω από τα χωριά, βεβαίως, αφού δεν υπάρχουν βιότοποι. Και στη Ρόδο υπάρχουν. Έτσι, αλλά έχουμε κάψει τα δάση τους. Έχουμε καταπατήσει τα μέρη τους και έχουμε περιφράξει τα νερά τους και ψάχνουμε να βρούμε γιατί κατεβήκανε μέσα στους δρόμους. Γι' αυτό κατεβήκανε. Δεν έχουν τόπο να ζήσουν. Πια. Δεν έχουν τόπο. Να σας ρωτήσω. Και τα νούμερα αυτά εδώ πέρα που ακούγονται και τα φουσκώνουν, που νομίζουν ότι είναι υπέρ τους, δεν είναι υπέρ τους. Δεν στηρίζουν τη γνώμη τους με αυτό το πράγμα. Αντίθετα, τους ανθρώπους που ξέρω, που είναι επιστήμονες, ας πούμε, με αυτούς μιλώ και δίνω και πληροφορίες, γελάνε μαζί τους. Αυτό δεν το καταλαβαίνουν. Άρα εσείς λέτε ότι επιστρέφω σε αυτό. Οι προτάσεις του Αμυρά, του Υπουργείου Περιβάλλοντος, της Πολιτείας, ήταν σε μια σωστή κατεύθυνση. Μπράβο, συμφωνώ απόλυτα με τις προτάσεις του Υπουργού, εκτός από το φράχτη, που δεν μπορείς να φτιάξεις ένα φράχτη και να περιφράξεις αγριό ζώο. Και 10 χιλιόμετρα φράχτης να φτιάξεις,
Μετά τα 10 χιλιόμετρα θα βρει τρόπο να μπει μέσα πάλι το ζώο. Καλά, αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι όταν έχουμε ένα πνεύμα... Το καλύτερο από όλα που ακούστηκε, και ας πω και την αλήθεια, εγώ 5 λεπτά μίλησα με γεωργούς στη Νότια Ρόδο και ήταν σαφείς, ας πούμε, στις προθέσεις και στα θέλω τους. Σαφείς. Σε 5 λεπτά μέσα έμαθα τι θέλουν. Αυτοί εδώ πέρα εκπροσωπούν το λαό και δεν ξέρουν να πάνε μιλήσουν μετά. Μιλήσανε, κάνανε τόσες συνελεύσεις. Δεν βγάλανε ένα ρεζουμέ του τι θέλει ο κόσμος. Πάντως, τι θέλει ο αγρότης. Ναι, επιστρέφω στα αυτά τα οποία υποθέθηκαν από τον Υπουργό. Σε ένα πλέγμα ενεργειών ενδεχομένως κάτι να μην είναι το ορθό. Αλλά υπάρχει ένα πλέγμα δράσεων. Είπε ο άνθρωπος το αυτονόητο. Ότι πρέπει να αποτίζονται τα ζώα, να έχουν τροφή, νερό. Έτσι, γιατί τα ελάφια το ξέρεις πολύ καλά, εκεί που γεννιούνται, εκεί περιμετρικά μεγαλώνουν. Ακριβώς. Και να μην κατεβαίνουν ούτε στην Λίδο, στην κεντρική παραλία, ούτε στο Μαντράκι. Δηλαδή η προτάσεις ήταν μοιρά. Ούτε και στις καλλιέργειες. Έτσι, ήταν σε σωστή κατεύθυνση. Επίσης εκ των υστέρων, γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα, ακούω και διάφορα από τη δασική υπηρεσία μου λέει πόσες είναι καταγγελίες για ζημίες από ελάφια και πόσες είναι από ένα τεράστιο πρόβλημα. Λιγότερες από 10. Ναι. Πόσες είναι οι καταγγελίες για τα κατσίκια τα οποία κατεβαίνουν και ανεβαίνουν και στην ελληνική οδό? Δεκαπλάσια. Και κλείναμε και τους δρόμους ή τα γουρούνια, το λέω πολύ απλά, στην Νότια Ρόδο. Δεκαπλάσιες. Είναι δεκαπλάσιες. Μετά, όσον αφορά και τα ατυχήματα, να αναφερθώ και σε αυτό. Γιατί, ναι. Και να κλείσουμε, γιατί έχουμε και πολύ ναι, ρεπορτάζ. Επειδή το θέτουν σαν επικίνδυνο και τα λοιπά και τα λοιπά και σαν. Ένα αίτιο. Ναι, ένα αίτιο για να μειωθεί ο πληθυσμός. Όπου υπάρχει σήμανση για διέλευση ζώων, τρέχουν με ηλικιώδη ταχύτητα. Όταν υπάρχει σήμανση, ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας λέει να πηγαίνεις με 50. Ποιος πηγαίνει με 50? Ελέγχθηκε κανένας σε εκείνο το σημείο πώς τρέχει? Άστα. Λοιπόν, να σας ρωτήσω, επειδή είστε στα δάση, έχουν αυξηθεί τώρα, επειδή είναι και περίοδος? Βέβαια, φυσικά και έχουν αυξηθεί. Δεν λέμε ότι δεν έχουν αυξηθεί. Ναι. Αλλά όχι στα αστρονομικά νούμερα των πληθυσμών που ακούγονται. Ναι. Και το άλλο, ναι, ποιο είναι, ότι ο ένας λέει 5.000, ο άλλος 10, τώρα γίναν 20. Ξέρω εγώ, έτσι δεν αυξάνονται έτσι τα ελάφια. Ναι. Δεν αυξάνονται έτσι. Και να ρωτήσω κάτι. Δεν θα τους πιστέψει κανείς. Και 20 να είναι, δεν θα τους πιστέψει κανείς. Άστε. Πάντως η αντίδραση λέει ότι δεν επιθυμητή αυτή η λύση, ας αναζητήσουμε κάποιες άλλες λύσεις. Κοίταξε, επιθυμητές λύσεις, Τέρι, είπανε και, δεν τα λέω εγώ, αγρότης μου τα είπε. Τα οπωροκεπιευτικά, οι μικρές καλλιέργειες να επιδοτηθούν για να περιφραχθούν με ηλεκτροφόρα σύρματα, είναι μικρό το κόστος και μπορεί να γίνει. Αυτοί εδώ να επιχορηγηθούν και να γίνουν. Αλλά οι μεγάλες σπορές που δεν μπορούν να περιφραχθούν να αποζημιώνονται. Λοιπόν, ευχαριστώ θερμά κύριε Σαρή. Και εγώ ευχαριστώ καλά. Για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είδαμε και κάποια εξαιρετικά πλάνα από τα ελάφια της Ρόδου, από το Ντάμα Ντάμα. Δεν χρειάζεται να πάμε τώρα για τον νόμο, δεν χρειάζεται να πούμε ότι η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου έχει την δυνατότητα ισχύς εάν και εφόσον έχει μεταβαστεί η αρμοδιότητα από την πολιτεία. Υπάρχει σαφής νόμος που είναι υπεράνω δηλαδή των όποιων σκέψεων και εγώ το επαναλαμβάνω για μία ακόμη φορά, επιμένω. Τα λέγα και το πρωί στο ραδιόφωνο, τα λέω και εδώ. Ότι προφανώς παρασύρθηκα από μία συζήτηση, ήταν λίγο φιλοσοφική, φιλολογική και έπρεπε να διαφυλάξω καταρχήν ότι είναι μία συζήτηση off the record και τίποτα άλλο. Γιατί έχουμε και άλλα τραγικά, ξέρετε, τα οποία παρατηρώ. Δηλαδή, έχουμε κάποιους να συμμετέχουν σε μία παράταξη να δηλώνουν στη συνέχεια αντίθεση σε κάτι το οποίο δεν είπαν δημοσίως, εφόσον υπάρχει ο διάλογος. Αυτό δεν είναι σωστό. Όπως επίσης διαβάζω και κάποιες άλλες απόψεις. Κάποιος λέει τους άφησαν να προσυρθούν να πούνε αυτά τα πράγματα ενώ εγώ διαφωνούσα. Και αυτό είναι λαθασμένο. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.